Alright, you all know the drill. When your number is called, step forward and repeat the phrase you've been given. Understand? Number 1, step forward. Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο του podcast The Usual Subjects. Είμαι ο Γιώργος. Είμαι ο Γιάννης. Και σήμερα, για ακόμη μια εβδομάδα, θα μιλήσουμε για συνηθισμένα θέματα. Για 10η φορά. Αυτή τη φορά είμαι σωστός ότι είναι Ναι. όντως το 10ο επεισόδιο. Αυτή τη φορά είναι όντως το 10ο επεισόδιο. Οπότε μπράβο μας γι' αυτό. Γιατί δεν ήταν εύκολο. Να φτάσουμε στα 10 επεισόδια Όχι. ή να θυμόμαστε πόσα επεισόδια έχουμε βγάλει. Πρώτον, από ό,τι φάνηκε για μένα δεν ήταν εύκολο να θυμάμαι πόσα επεισόδια έχουμε κάνει. Και δεύτερον, ήμασταν τόσα χρόνια στο In The Making. Τώρα τα 10 επεισόδια, δεν ήταν εύκολο πράγμα. Σωστό. Να το πούμε έτσι. Αλλά νομίζω ότι αυτό που μας βοήθησε να φτάσουμε εδώ είναι η δύναμη της φιλίας, Γιώργο. Συμφωνείς? Αυτό πήγα να πω. Πήγα να πω ότι επειδή σε φίλους μου συγχωρώ την αυλεψία σου να θυμάσαι πόσα επεισόδια έχουμε γυρίσει. Άρα σκεφτήκαμε δύο διαφορετικούς τρόπους να κάνουμε introduce το επεισόδιο, χωρίς να έχουμε συνεννοηθεί κάτι πριν. Έτσι, όπως καταλάβατε, το επεισόδιο είναι πώς θα γίνει ο Γιάννης να θυμάται πόσα επεισόδια γράφουμε. Όχι, Γιώργο, δεν είναι αυτό το επεισόδιο και δεν είσαι αστείος. Δεν γελάει κανένας. Ακούς κανένα γελάει? Όχι. Οπότε. Μπορεί να το γράψει σχόλια από κάτω, όποιος γέλασε. Να, γέλασα εγώ τώρα. Εντάξει, άρα. Το πιάνω ως νίκη. Άρα, είπαμε, επειδή είμαστε καλοί φίλοι, Λοιπόν, νομίζω ότι που μας ενώνει και το πολύ μπορούμε να κακό το πούμε χιούμορ. πλέον. Καλά, σίγουρα. Το πολύ κακό χιούμορ. Τώρα ανοίγει κουβέντα άλλη και θα συζητήσουμε για άλλα πράγματα και δεν πρέπει. Εντάξει, για να μην το κάνουμε, το μακρηγορούμε. Να κάνουμε ένα επεισόδιο με λογοπαίχνια. Αλλά προφανώς να το έχουμε προετοιμάσει. Θα μου πεις δεν είναι usual subject. Εντάξει. Μπορούμε να μιλήσουμε για τα λογοπαίχνια σαν μορφή έκφρασης. Σαν κοινωνικό φαινόμενο. Κοινωνικό φαινόμενο σίγουρα. Η ομάδα μου στη δουλειά θα έχει πάρα πολλά να πει γι' αυτό. Για τα λογοπαίχνια. Ίσως να γίνει κάποια καταγγελία για να τα σταματήσω, δεν ξέρω. Δεν θα τα σταματήσω βέβαια, αλλά οκ. Δεν ξεφεύγω. Τι θα πούμε σήμερα? Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για το φαινόμενο της φιλίας. Το φαινόμενο. Okay. Μ' άρεσε που το πες. Πήγαμε έτσι πιο βαρύγδουπες εκφράσεις. Ναι, εντάξει. Ένα θέμα εξορισμού πιο φιλοσοφικό, ειδικά σε σχέση με αυτά που έχουμε συζητήσει τις τελευταίες φορές. Οπότε, αλλά τι εννοείς με φαινόμενο, ας πούμε? Πώς το σκέφτεσαι? Ρε παιδί μου, έκανε μια συζήτηση σήμερα το πρωί. Και... Καλά δεν δούλευες. Εντάξει, είναι όλα μέρος της παραγωγικής διαδικασίας. Δεν θα τα ακούσω τα αφεντικά σου, να χώνεις. Να το κάνουμε στα αγγλικά, το podcast. Θα μπορούσαμε γι' αυτό. Στη δεύτερη σεζόν. Ναι. Να ανοίξουμε λίγο το ένα... κοινό. Όταν τελειώσει το κοινό της Ελλάδας, ας πούμε, έτσι, πάμε στο αγγλικό. Ένα Patreon, ξέρω εγώ, κάτι με exclusive content in English. Εντάξει, πας πολύ μακριά. Ωραία. Θα γίνει γι' αυτό. Κάναμε που λες κάποιες συζητήσεις και κάπως καταλήξαμε στο πώς αλλάζουν κάποια πράγματα τα οποία θεωρήσαμε ως δεδομένα μεγαλώντας, ρε παιδί μου. Δηλαδή κάποιες δυναμικές, κάποιες σχέσεις, κάποια πράγματα. Τώρα εμείς συζητούσαμε για μπάσκετ. Αλλά όλο αυτό... Πώς προέκυψε? Όλο αυτό οδήγησε στη δυναμική των ανθρωπίνων σχέσεων. Mm-hmm. Και κάπου αναφέρθηκε και η έκφραση δεν είναι περίεργο το ότι ξεκινάς με κάποιον να είσαι φίλος από μικρός απλά και μόνο επειδή τυχαίνει και βρίσκεστε στον ίδιο τόπο. Δηλαδή ότι είναι πολύ random το πώς ξεκινάει η σχέση με αυτούς που λες φίλους παιδικά και πώς εξελίσσεται το όλο process αλλά και η σχέση σου με αυτά τα άτομα όσο μεγαλώνεις. Οπότε λες να το προσεγγίσουμε και μου φάνηκε χρονολογικά. Στις φάσεις της ζωής δηλαδή. Μου φάνηκε πολύ ενδιαφέρον το πώς το κόνσεπτ της φιλίας, ρε παιδί μου, και οι σχέσεις της φιλίας μεταμορφώνονται και αλλάζουν πώς πολλά πράγματα όσο προχωράει η ζωή του ανθρώπου. Mm-hmm. Καλά, σίγουρα. Αλλά αυτό που σκέφτομαι με αυτό που είπες τώρα, ότι γινόμαστε φίλοι στο σχολείο επειδή απλά βρεθήκαμε στον ίδιο χώρο.
ισχύει στην πραγματικότητα. Γιατί στον ίδιο χώρο βρεθήκαμε, στην τάξη μας, ας πούμε, στο δημοτικό έχουμε 25, 30, 40 παιδιά, δεν ξέρω και εγώ πόσα, ας πούμε, μπορεί να είναι. Με πόσα από αυτά τα παιδιά πραγματικά έκανες παρέα? Ενώ δεν υπάρχουν κάποια. Προφανώς δεν είναι ο μοναδικός παράγοντας. Δηλαδή... Δεν υπάρχουν κάποια ένστικτα τα οποία σε οδηγούν. Ακόμα και ένστικτα τα οποία δεν είναι ανεπτυγμένα σε αυτή την ηλικία προφανώς, αλλά δεν υπάρχουν κάποια ένστικτα τα οποία σε οδηγούν στο να κάνεις παρέα με κάποιο άτομο. Ενώ ακόμα και σε μια εποχή στην οποία δεν έχει διαμορφωθεί η προσωπικότητά σου σε καμία περίπτωση, δεν κατέληξες να κάνεις παρέα με κάποια άτομα συγκεκριμένα για κάποιους συγκεκριμένους λόγους. Δηλαδή, τώρα, άμα γυρίσεις πίσω και κοιτάξεις τα άτομα με τα οποία έκανες παρέα, δεν ξέρω αν έχεις την τύχη κάποια από αυτά τα άτομα να είναι ακόμα φίλοι σου, ας πούμε. Δεν συνειδητοποιείς ότι κάτι υπήρχε που σας ένωσε, κάτι που σας έκανε να νιώσετε πιο άνετα. Γιατί νομίζω ότι το βασικό κριτήριο σε αυτή την ηλικία, στο σχολείο, αν το πιάσουμε από εκεί, είναι το πόσο άνετα νιώθαμε τότε σαν παιδιά. Ρε παιδί μου, εντάξει. Προφανώς το πώς προχωράει και το πώς εξελίσσεται η φάση μετά επηρεάζεται και από άλλους λόγους. Mm-hmm. Αλλά εννοώ από το ότι η αφορμή, η πρώτη επαφή μπορεί να είναι αυτό, το ότι βρίσκεσαι, ξέρω εγώ, στην ίδια τάξη στον νηπιαγωγείο, για παράδειγμα, με το γεγονός, σε συνδυασμό, για παράδειγμα, το γεγονός ότι η μητέρα σου, ξέρω εγώ, και η μητέρα του άλλου του παιδιού τυχαίνει να κάνουν παρέα και να μιλάνε όσο περιμένουν. Οπότε θα βγείτε και κανένα 2 φορές παραπάνω. Και κάτι πολύ, πολύ random, το οποίο δεν το διάλεξες εσύ, σε κάνει να. Πάλι θα κάνω το συνήγορο του διαβόλου για να σου πω ότι αυτό μπορεί να ισχύει και αντίστροφα. Γιατί μπορεί οι μανάδες, η μαμά σου, ξέρω, η μαμά ενός άλλου παιδιού να αρχίζουν να κάνουν παρέα επειδή κάνεις εσύ παρέα με το παιδί. Ναι, προφανώς. Οπότε... Δεν σου λέω ότι είναι απόλυτο το τι ισχύει. Σίγουρα όμως ήταν τα πράγματα πιο απλά. Ναι. Δηλαδή, στο να κάνεις φιλίες. Ξεκίναγες, έλεγες, ξέρω εγώ, παιδάκι να γίνουμε φίλοι. Και that's it. Έτσι ναι, ξεκίναγε η σχέση σας. Ναι, δεν ξέρω αν το έχω πει ποτέ αυτό. Ενώ μπορείς πραγματικά να θυμηθείς αν το έχεις όντως κάνει αυτό. Αλλά υποθέτω ότι κάπως έτσι ήταν. Ενώ... Το έχω δει να συμβαίνει με παιδάκια μεγαλύτερα, οπότε φαντάζομαι. Mm-hmm. Και σε εμάς κάπως έτσι ήταν η φάση. Δεν θυμάμαι προφανώς το πώς ξεκίνησε, για παράδειγμα, με φίλους τώρα που έχω από το δημοτικό. Mm-hmm. Αλλά... Πάλι στην νοσταλγία πάμε. Εντάξει, πάω και θα προχωρήσουμε και σε πιο μετά. Θα προχωρήσουμε, ναι. Απλά σκέφτομαι το πόσο διαφορετικές είναι οι εποχές και πόσο πιο απλά είναι τα πράγματα. Προφανώς από όλες τις απόψεις, αλλά πόσο πιο απλό ήταν το να απολαμβάνεις μια φιλική σχέση. Γιατί τα πράγματα που σε έκαναν να γελάς τότε σε αυτήν την ηλικία ήταν πάρα πολύ απλά. Και προφανώς στη δική μας περίπτωση μιλάμε για άλλες εποχές. Οπότε ήταν ακόμα πιο απλά τα πράγματα, αλλά... Καλά, νομίζω και σήμερα στις αντίστοιχες ηλικίες σε έναν βαθμό ακόμα ισχύει το ίδιο. Τι εννοείς? Όχι, δεν ξέρω, λες το άλλες εποχές, αν το λες σαν άποψη. Όχι, εννοώ ότι όταν ήμασταν στο σχολείο εμείς, ας πούμε, ήταν πολύ εύκολο να βρεις κοινά ενδιαφέροντα. Ήταν ίσως λιγότερα τα κοινά ενδιαφέροντα, ήταν μετρημένα τα πράγματα που κάναμε σαν παιδιά, οπότε το να βρεις κάτι που να απολαμβάνεις με κάποιο άλλο παιδί ήταν πιο εύκολο. Αυτό εννοώ. Τώρα είναι λίγο πιο σύνδετα τα πράγματα από τις πιθανότητες που έχουν τα παιδιά μεγαλώνοντας. Οπότε, το οποίο δεν είναι προφανώς κακό, γιατί έχουν περισσότερες ευκαιρίες να... Απλά είναι fact. Ναι, έχουν περισσότερες ευκαιρίες να κάνουν πράγματα, να κάνουν διαφορετικά πράγματα, και ίσως σκέφτομαι ότι η διαφορά σε σχέση με το σήμερα είναι ότι είναι πολύ πιο εύκολο τα παιδιά να κάνουν παρέα σε αυτές τις ηλικίες, να κάνουν φιλίες μέσω ενός κοινού ενδιαφέροντος που κατά πάσα πιθανότητα θα έχει ένα ψηφιακό αποτύπωμα. Μπορεί να είναι ένα βίντεο παιχνίδι, μπορεί να έχει κοινότητα, ας πούμε, μπαίνουν τα παιδιά και λένε θα παίξουμε το τάδε παιχνίδι, που για μας, ας πούμε, δεν ήταν τόσο απλό να πεις θα παίξω το τάδε παιχνίδι, παίζω το τάδε παιχνίδι με το φίλο μου, οπότε κάνουμε παρέα. Ήταν πράγματα πιο αθώα, να το πούμε έτσι. Μπορεί να ήταν να πάμε να χτυπήσουμε κουδούνια, παραδείγματος χάρη. Άμα ήταν και λίγο κολοπεδάκι, που ήμασταν λίγο, κακά τα ψέματα, ήταν πιο απλά. Να μιλάτε για εσάς. Δεν το έχεις κάνει ποτέ? Όχι, ποτέ. Δεν έχεις κάνει το κλασικό χτυπάω κουδούνι, τρέχω, που εγώ πάντα το έπαιζα έξυπνος και απλά περπατούσα, δεν έτρεχα ποτέ για να μην με καταλάβουνε. Και όντως δεν με είχαν καταλάβει ποτέ.
Ούτε τους άλλους βέβαια. Δεν έδειχνες ύποπτος. Δεν ήταν ύποπτος, ακριβώς. Και το είχα Αλλά καταλάβει μόνος μου. Αλλά παράλληλα μπορεί να σ' άρεσε το. Πώς το λένε. Αυτό το άγχος του ότι είμαι εκτεθειμένος μεν. Τρομερό. Ενώ δεν τρέχω, δεν κρύβομαι. Τρομερό. Βλέπω τον κίνδυνο στα μάτια. Τρομερό το feeling. Είχα πάει σε πιο υψηλά standards εγώ. Απόδοσης από τότε. Ας πούμε, έλεγα, εγώ θα το παίξω. Δεν ξέρω, κατάσκοπος. Ναι, αλλά εκεί καταλήγουμε μια πρώτη σκέψη. Έτσι όπως το συζητάμε το θέμα, ότι είναι πιο εύκολο για τα παιδιά πλέον να βρουν κοινά σημεία επαφής μέσα από παιχνίδια ή από εφαρμογές στα κινητά κτλ. Από μια ηλικία και μετά πάντα. Εντάξει, πόσο χαμηλή είναι αυτή η ηλικία πλέον. Ενώ ακόμα και στο δημοτικό που θα κάνει πρώτου σου φιλίε όταν θα βρεθεί στην πρώτη, στη δευτέρα δημοτικού, ας πούμε, ένα ψηφιακό αποτύπωμα τα παιδιά το έχουν ήδη. Άμα το καλοσκεφτείς. Καλός ή κακός. Οπότε ισχύει σαν κατάσταση. Οκ, έχεις ακόμα φίλους από το σχολείο? Έχω από το. Ενώ φίλους που κάνω παρέα. Ψήλος σταθερά, ρε παιδί μου. Έχουν κάνει παιδιά? Όχι. Όχι ακόμα. Οπότε υπάρχει ακόμα το κοινό στοιχείο. Έχω από το δημοτικό που παραδόξως δεν ήμασταν μαζί στην ίδια τάξη στο δημοτικό. Ήμασταν σε άλλες τάξεις, ήμασταν στο ίδιο δημοτικό. Είχαμε κάποιες επαφές. Αλλά εν τέλει, ξέρεις, μεγαλώντας, ήμασταν, νομίζω, με τη συγκεκριμένη παρέα, είναι 2-3 άτομα που ήμασταν παράλληλα σε όλες τις τάξεις, ρε παιδί μου, και στο γυμνάσιο και στο λύκειο, λόγω επιθέτου. Δεν ήμασταν μαζί. Που είναι και αυτό το θέμα τύχης βοηθάει πάρα πολύ. Το επίθετο, ας πούμε, το να είσαι μαζί. Αλλά τύχαινε και κάναμε λίγο παρέα σε διαλύματα και τέτοια. Είχαμε και κάποια κοινά ενδιαφέροντα και όσο προχωράγαμε, τελικά κάναμε περισσότερο παρέα. Και είχαμε καταλήξει και κάνουμε παρέα μέχρι σήμερα. Εγώ το θεωρώ πάρα πολύ θέμα τύχης αυτό. Ενώ το να καταφέρεις μετά από τόσα χρόνια, έχουν περάσει αρκετά χρόνια από το δημοτικό, να κάνουμε ακόμα παρέα. Ας πούμε, εγώ θεωρώ τον εαυτό μου πάρα πολύ τυχερό. Το άτομο που αποκαλώ κολλητό μου, ας πούμε, είμαστε μαζί από το δημοτικό. Ενώ non-stop, που πραγματικά είναι θέμα. Πραγματικά δεν μπορώ να θυμηθώ καν το πώς συνδεθήκαμε, το πώς έγινε το connection, αλλά είναι πολύ έντονες ακόμα οι αναμνήσεις της παιδικής ηλικίας, ενώ τα γέλια που μοιραζόμασταν κτλ. Και είναι μια σχέση που έχει εξελιχθεί σε πλέον σχέση η οποία περιλαμβάνει τηλεπάθεια. Δηλαδή, πολλές φορές μπορεί να γράφουμε το ίδιο πράγμα σε μήνυμα, να λέμε ακριβώς τα ίδια πράγματα επί λέξη. Ή να σκεφτόμαστε τέτοια πράγματα. Σκεφτόμαστε πάρα πολύ με τον ίδιο τρόπο και το ότι είμαστε πολύ κοντινές προσωπικότητες. Με κάνει να σκέφτομαι ότι είναι θέμα τύχης. Δηλαδή δεν θα μπορούσαμε τότε να ξέρουμε ότι μεγαλώνοντας προφανώς και σαν ενήλικες θα μπορούμε να έχουμε τόσο κοινά χαρακτηριστικά. Από την άλλη, λέω τη σκέψη μου out loud τώρα στην ουσία, ίσως και η κοινή πορεία μας έχει διαμορφώσει σαν ενήλικες. Μας έχει διαμορφώσει με κοινά χαρακτηριστικά σε προσωπικότητα, κοινές απόψεις προφανώς σίγουρα, γιατί μοιραζόμαστε κοινές απόψεις και παρά τις διάφορες παρεκκλήσεις όλα τα χρόνια, το core κομμάτι του χαρακτήρα μας παραμένει πάρα πολύ κοντινό. Ναι. Οπότε δεν μπορώ να μην σκεφτούμε ότι είναι θέμα τύχης. Ναι, αλλιώς δεν κράταγε. Σίγουρα, ναι. Αλλά εδώ να πω το disclaimer είναι ότι είναι αυτού του τύπου η φιλία. Θα μου πεις, καταλαβαίνω ότι είναι διαφορετικό το πώς ορίζει κανένας τον κολλητό, ας το πούμε έτσι. Αλλά ας πούμε με τον κοντό μου τον Δημήτρη, μπορεί να κάνουμε να βρεθούμε μήνες ολόκληρους. Έχει γίνει πάρα πολλές φορές και γίνεται επανειλημμένα και τώρα μπορεί τελευταία φορά έχουμε πολύ καιρό, ας πούμε. Έχουμε κάνα μήνα, ξέρω εγώ. Και προφανώς δεν μιλάμε και σε καθημερινή βάση. Παρότι υπάρχουν πράγματα που έχουμε να πούμε, αλλά φαντάζομαι είναι ο τύπος μας, ας πούμε, να μην μιλάμε τόσο πολύ. Είναι και καθημερινότητα. Σίγουρα, αλλά κάθε φορά είναι σαν να ήταν μία μέρα πριν. Ενώ αυτό δεν έχει αλλάξει διαχρονικά. Ναι, παρά το καταλαβαίνω. Παρά τις παύσεις του, οπότε θα δεις τον άλλον. Το οποίο θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό. Θεωρώ τον εαυτό πολύ τυχερό σε αυτό. Αλλά
σκεπτόμενος τώρα, νιώθω ότι είναι μια αμφίδρομη σχέση και είναι θέμα τύχης στο να βρεις έναν άνθρωπο που εν τέλει θα αναπτύξει τα ίδια χαρακτηριστικά της προσωπικότητας. Από την άλλη, τα κοινά χρόνια πορείας, η τριβή σε φέρνει πολύ κοντά. Ναι, κάπως έτσι. Αλλά σε κάθε περίπτωση είναι και πιο... Δεν ξέρω αν είναι πιο δύσκολο, αλλά περνάει πιο πολλά κύματα, γιατί ξεκινώντας την πορεία σου με κάποιον φίλο από την παιδική ηλικία, ξέρω, από τα 10, ρε παιδί μου, ξέρω που έχω με τους δικούς μου σχολικούς φίλους, ξέρω, από τα 10-11, προχωράς, δηλαδή αλλάζει ο χαρακτήρας σας, και ο δικός σου και ο δικός τους, πολλές φορές. Αλλάζει όταν πας στο Λύκειο, αλλάζει όταν πας στη σχολή, αλλάζει όταν πας στο στρατό, αλλάζει με το ξέρω. Δεν ξέρω αν συμφωνώ. Δηλαδή περνάς πάρα πολλές διαδικασίες. Δεν σου λέω ότι μπορεί για να αλλάξει, αλλά περνάς πολλές διαδικασίες που διαμορφώνουν το χαρακτήρα σου, τις οποίες τις περνάτε αρκετές φορές, περνάτε χωριστά. Επομένως, εκεί παίζουν πολλά διαφορετικά ερεθίσματα και είναι λογικό, όπως συμβαίνει και με άτομα με τα οποία εν τέλει δεν κάνεις την ίδια παρέα πλέον, κάπου να αλλάξει σε σημείο που να μην έχετε την ίδια επικοινωνία. Αλλά έχει το ενδιαφέρον το ότι με αυτούς, ξέρω εγώ, που κρατάτε αυτή τη σχέση, δεν σου λέω, είναι αυτό ότι δεν το ορίζω με το πόσο συχνά κάνετε παρέα, αλλά με την ποιότητα της φιλίας, ρε παιδί μου, με αυτό που λες και εσύ, ότι ανεξάρτητα του πώς προχωράτε και πώς εξελίσσετε σαν χαρακτήρας, τα κοινά σημεία επικοινωνίας σας εξελίσσονται και αυτά με τον ίδιο τρόπο. Το οποίο είναι ίσως πολύ είναι πιο δύσκολο από μια οπτική σε σύγκριση με το να γνωρίσεις κάποιον όταν είσαι, ξέρω, στα 20-21, που έχεις ψιλοδιαμορφωθεί σε ένα βαθμό σαν άνθρωπος και ξέρεις λίγο παραπάνω τι θες, γιατί καλώς ή κακώς δεν ξέρεις και απόλυτα, σίγουρα αλλά όχι. Ξέρεις λίγο παραπάνω ποιος είσαι, τι θες, με ποιους ταιριάζεις, με ποιους δεν ταιριάζεις. Ναι, συμφωνώ. Νιώθω ότι προφανώς ο τρόπος που λειτουργεί το πράγμα είναι ότι σε κάθε βήμα μας, σχολείο, πανεπιστήμιο, δουλειές, αργότερα, κοινωνικές δραστηριότητες κτλ. Θα κάνουμε pick-up στρατός, εννοείται, για μας προφανώς. Θα κάνεις pick-up κάποιους φίλους. Που αν είσαι τυχερός, αν έχεις την τύχη να βρεις άτομα με τα οποία θα μπορέσεις να κάνεις παρέα μετά, πέρα από το context αυτού του πράγματος, γιατί όταν σταματάει να υφίσταται αυτό που σε ενώνει με κάποιον, σχολείο, στρατός ή δουλειά κτλ., εκεί δοκιμάζεται η σχέση εντός εισαγωγικών για το αν θα μείνεις. Το πόσο ουσιαστικό είναι. Ναι, πόσο κοντά είσαι με τα άτομα αυτά. Δηλαδή, αν είσαι τυχερός να γνωρίσεις κάποιους ανθρώπους με τους οποίους θα κάνεις παρέα και αργότερα, ακριβώς γιατί τα κοινά χαρακτηριστικά ξεπερνούν το κοινό βίωμα. Λίγο πολύ νομίζω ότι κρατάς, όπως είπαμε, τα άτομα αυτά και κυρίαρχο ρόλο στο day-to-day σου παίζουν τα άτομα με τα οποία κάνεις κάτι εκείνη τη στιγμή. Οπότε μπορεί ο χρόνος που δίνουμε να είναι περισσότερος για τα άτομα που έχουμε στη ζωή μας την εκάστοτε στιγμή. Δηλαδή, μπορεί να βγεις να σπαταλήσεις περισσότερο χρόνο με συναδέλφους σου. Γιατί θα τους βλέπεις καθημερινά, είναι πολύ πιο εύκολο να κανονίσεις κτλ. Ενώ οι φίλοι σου που μένουν πίσω, ενώ που είναι φίλοι σου από πριν, μπορεί να μην αφιερώσει τόσο χρόνο. Και είναι και πιο δύσκολο να συντονιστείς σε έναν βαθμό. Ενδεχομένως, ναι. Και προφανώς και τα άτομα αυτά έχουν το δικό τους βίωμα. Εκτός κι αν είναι κάποια περίπτωση στην οποία μπορεί κάποιος να έχει την τύχη να έχει κολλητή από το σχολείο κτλ. Και να ταυτίζονται πάρα πολύ τα βιώματα. Βέβαια, πάνε μαζί στρατό, ας πούμε. Όταν είναι να πας στρατό, σίγουρα θες να έχεις ένα κολλητό σου μαζί. Σε κάποιους συμβαίνει, αλλά είναι καθαρά θέμα τύχης. Ή να δουλεύεις την ίδια δουλειά, εκεί αλλάζει. Εκτός και αν γνωρίσεις ένα κολλητό, ας το πούμε έτσι, εντός εισαγωγικών, σε δουλειά. Ναι. Οπότε μετά γίνονται όλα πιο εύκολα. Αλλά για να το κάνω λίγο φιλοσοφικό. Εντάξει, είναι φιλοσοφικό από μόνο του. Σκέφτομαι τώρα πόσο εύκολο είναι να εκλείψει μια φιλία όταν
τελειώνει το κοινό βίωμα. Ας πούμε, σκέψου από τα stages αυτά που είπαμε, πανεπιστήμιο, σχολείο, πανεπιστήμιο, στρατός, δουλειές, γιατί δεν έχουμε κάνει μια δουλειά, ή μεταπτυχιακό, ας πούμε, που έχεις κάνει εσύ, πόσα άτομα έχεις κρατήσει από τον κάθε κύκλο και πόσο εύκολα, όσο περνάει ο καιρός, έχεις χαθεί με τα υπόλοιπα άτομα, με άτομα με τα οποία μπορεί να έκανες πάρα πολύ παρέα όταν περνούσες αυτή την κατάσταση, όταν ήσουν σε αυτό το στάδιο. Όχι, σε μεγάλο βαθμό στις σχέσεις, το κοινό βίωμα νομίζω είναι ο βασικός παράγοντας που συντηρείται μια σχέση. Δηλαδή, πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα του στρατό νομίζω δεν υπάρχει. Ναι. Γιατί εκεί πόσοι έχουν πάει στρατό ξέρουν, συνυπάρχεις με άτομα τα οποία μπορεί να κάνεις πάρα πολύ καλή παρέα, να μην έχεις όμως κανένα χαρακτηριστικό που να μπορεί να σε κρατήσει μετά το στρατό. Αλλά να κάνετε παρέα γιατί η φάση που βρίσκεσαι εκείνη τη στιγμή και το να μοιράζεσαι αυτά τα βάσανα, ρε παιδί μου, της θητείας. Είναι πολύ ισχυρή ανάγκη να έχεις κάποιους ανθρώπους με τους οποίους μπορείς να... Εγώ τουλάχιστον ένιωθα την ανάγκη να έχω κάποιους ανθρώπους και νιώθω τυχερός ότι είχα κάποιους τέτοιους ανθρώπους να μπορείς να πεις και το κάτι παραπάνω. Γιατί ναι, σίγουρα. Δηλαδή... Είναι πολλές οι ώρες που προσφέρονται στο στρατό για συζητήσεις κτλ. Οπότε είναι πολύ πιο... Εντάξει, υπάρχουν προφανώς άτομα, δηλαδή και εγώ έχω άτομα τα οποία μιλάω ακόμα και σήμερα. Δηλαδή περάσαμε το μεγαλύτερο μέρος της θητείας μαζί. Είχαμε μια καλή σχέση. Μπορεί να μην είχαμε αυτά που χρειάζονται, ξέρεις, για να γίνουμε καλοί φίλοι. Το βασικό να μένουμε στην ίδια πόλη. Για να περνάμε χρόνο μαζί. Ναι, γιατί αυτό είναι θέμα τύχης, εντάξει. Ο στρατός είναι κατά βάση μίξη πολλών περιοχών. Σίγουρα, ανάλογα το πού θα βρεθείς. Ναι, δηλαδή και εγώ που δεν πήγα στην Αθήνα, που δεν πέρασα καθόλου στην Αθήνα, δεν έκανα είχα ελάχιστους Αθηναίους στην καθημερινότητά μου. Αλλά ναι, ρε παιδί μου, κράτησα κάποιες επαφές. Ποια είναι τα πράγματα όμως που, ας πούμε, τα άτομα τα οποία έχεις κρατήσει επαφές από το στρατό, ποια είναι τα χαρακτηριστικά που σε έκαναν να τους κρατήσεις στη ζωή σου, ας πούμε? Επειδή μου, νομίζω ότι κατά βάση, προφανώς έπαιξε ένα ρόλο ότι ήμασταν πολύ κοντά και ηλικιακά. Άρα είμαστε σε μια παρόμοια φάση της ζωής μας. Το άλλο είναι, εντάξει, τώρα το πιο ένα random είναι ότι ξέρω, μπορεί να είχαμε τα ίδια ενδιαφέροντα. Το μπάσκετ, κάτι το οποίο να μας έκανε να μιλήσουμε, να είναι πιο random, ρε παιδί μου, σημείο έναρξης, αλλά ξέρεις, να μας έκανε να μιλήσουμε παραπάνω, οπότε μιλώντας παραπάνω, δεδομένα αρχίζεις και μιλάς και για περισσότερα πράγματα. Ναι, αποκτάς περισσότερη... Οπότε αποκτάς μια οικειότητα και αυτή η οικειότητα μεταφέρεται. Δηλαδή, είναι πολύ εύκολο το να περνάς τώρα ώρες με πάρα πολύ κόσμο να κάνεις αυτό το πράγμα, μια επαφή η οποία είναι συχνή, αλλά δεν είναι το ίδιο εύκολο να έχεις ένα επιτυχημένο βαθμό οικειότητας με όλους. Μπορείς να μιλάς με κάποιον πολλές ώρες και απλά να είναι. Σίγουρα. Να μιλάς απλά για να περάσει η ώρα σου. Ή να είναι ευχάριστη παρέα. Ναι, να είναι ευχάριστη παρέα και να μην υπάρχει κάτι πιο ουσιαστικό. Αλλά ξέρεις, βρίσκεις δύο άτομα τα οποία θα πείτε και 5 πράγματα παραπάνω και θα κυλήσει η συζήτηση πιο καλά και μετά πιο φυσικά σου βγαίνει και πιο άνετα να συνεχίσεις αυτή τη συζήτηση και εκτός. Να βγεις για ένα καφέ, άμα τύχει και βρεθείτε στον ίδιο χώρο, δεν το κάνεις με όλους. Όχι, δεν το κάνεις με όλους. Κάτι πρέπει να σε οθήσει για να το κάνεις. Στους 8 μήνες που ήμουνα στην Ξάνθη, ξέρω εγώ, μίλησα με 50-60 άτομα. Θα κάνουμε θέμα στρατό κάποια στιγμή. Θα κάνουμε κάποια στιγμή. Θα κάνουμε. Απλά όχι τώρα κοντά, γιατί μαζί με τα video games λίγο θα. Όχι. Ναι. Καλό θα ήταν να το θα γίνει alienate το. Καταλαβαίνεις ότι είναι πάρα πολύ εύκολο να γίνει εδώ και αυτό είναι για πολλές ώρες. Τέλος πάντων. Ναι, αυτό δηλαδή. Μπορείς να. Έχω μιλήσει με 100 άτομα, ξέρω εγώ με πόσα, αλλά με 4-5 θα κάτσω να δω ότι είμαστε στην ίδια πόλη. Θα τους πω πάμε να τα πούμε, ξέρω εγώ, να πιούμε ένα καφέ ή θα μιλήσουμε και σε άκυρες στιγμές.
Γιατί θα είναι κάτι το οποίο θα έχεις να πεις, κάτι θα έχεις να μοιραστείς. Γιατί ειδικά στο στρατό είναι έκδηλο σαν φαινόμενο το πόσο αντιστρόφως ανάλογα χάνεται, εκλείπει τέλος πάντων η φιλία με το χρόνο τον οποίο έχει περάσει. Ναι. Και θέλω να πω και κάτι άλλο, ότι αυτό που αλλάζει την ώρα που είσαι στο στρατό με την ώρα που φεύγεις στο στρατό και συνεχίζεις την ενήλικη ζωή σου είναι ότι στο ένα έχεις πάρα πολύ χρόνο να ξοδέψεις. Σωστά. Πάρα πολύ χρόνο. Σωστά. Ενώ εκτός έχεις ελάχιστο. Mm-hmm. Οπότε θέλοντας και μη, κάνεις και μία ζυγίζει στο πόσο αξίζει να ξοδέψεις το χρόνο σου για κάποιες σχέσεις. Δηλαδή, δεν ξέρω, τώρα μιλάω για μένα, ότι είναι πολύ, μου είναι και, πώς το λένε, κουραστικό σαν χαρακτήρας να προσπαθώ να μπαλατζάρω πολλές κοινωνικές επαφές, ξέρεις, στην καθημερινότητά μου. Δηλαδή, προτιμώ πάντα να έχω ένα πιο συγκεκριμένο κύκλο, ρε παιδί μου. Αυτό όμως δεν θεωρείς ότι είναι μια διαδικασία η οποία γίνεται ψηλοαυτόματα. Δηλαδή, Εντάξει, υπάρχει και κόσμος που δεν το κάνει αυτό. Εγώ θα μιλήσω για τον εαυτό μου. Δεν σκέφτομαι ότι σε καμία φάση, ειδικά της ενήλικης ζωής μου, έχω μπει στη διαδικασία να αξιολογήσω συνειδητά τα υπέρ και τα κατά, ας πούμε, του να κάνεις παρέα με συγκεκριμένα άτομα και να πω, ωραία, θα δώσω χρόνο σε αυτόν, δεν θα δώσω χρόνο σε αυτόν. Σου πω ότι βγαίνει. Μια διαδικασία που γίνεται λίγο πιο αυτόματα στο μυαλό μας, λίγο πιο ενδόμηχα. Ναι, γίνεται στο background. Αλλά σου βγαίνει. Καλώς ή κακώς σου βγαίνει ότι το vibe, ρε παιδί. Αυτό ήθελα να πω. Ότι ήθελα βασικά το ερώτημα που θέλω να θέσω και στους αγαπητούς ακροατές επίσης. Είναι το κατά πόσο υφίσταται μια μεταφυσική στο φαινόμενο της φιλίας. Δηλαδή, υπάρχει κάτι σε πρώτη φάση που σε τραβάει στον άλλον στις φιλικές σχέσεις. Γιατί εγώ θεωρώ δεν είναι τα ενδιαφέροντα. Γιατί τα ενδιαφέροντα τα γνωρίζεις μετά. Δεν είναι ότι θα γνωρίσεις κάποιον και θα πεις «Α, ξέρω εγώ, μ' αρέσει το μπάσκετ». Δεν είναι, γίναμε φίλοι, πάμε. Ενώ πρέπει κάτι να σε τραβήξει. Εγώ θεωρώ ότι υπάρχει. Γιατί υπάρχει όπως σε όλες τις σχέσεις. Σίγουρα. Δηλαδή, υπάρχει κάτι το οποίο, αυτό που λέμε το vibe, το ότι αυτός κάτι μου κάνει, ρε παιδί μου, και θα... Είναι λίγο το ένστικτο, ας πούμε, ναι. το πόσο άνετα νιώθεις με τον άλλο ή το ένστικτο σου λέει ναι, συνέχισε να κάνεις παρέα ή μείνε μακριά, ας πούμε. Και εγώ συμφωνώ σε αυτό, ότι υπάρχει, και γι' αυτό σου είπα και πριν ότι δεν θεωρώ ότι είναι καθαρά θεματική το να γνωρίσουμε κόσμο στο δημοτικό, ας πούμε. Γιατί κάτι είναι, κάτι που θα σε... Δεν γίνεται, δηλαδή άμα το σκεφτείς στο δημοτικό, ας πούμε, για να πάμε πίσω, διαμορφώνονται μικρά ζευγάρια. Ζευγάρια ή ομάδες 2-3 ατόμων που κάνουν παρέα μεταξύ τους, οι οποίες, άμα κάνεις τώρα το retrospect και δεις, θα καταλάβεις ότι βρεθήκαμε για κάποιο λόγο όλοι αυτοί μαζί. Όπως εμείς κάνουμε παρέα με τα άτομα που κάναμε παρέα τότε και κάνουμε παρέα ακόμα, και τα άτομα που έβλεπες εσύ σαν κολλητούς τότε, αυτοί είναι κολλητοί, ξέρω εγώ, θα δεις σήμερα ότι κάτι κοινό θα έχουν. Θα έχουν ένα κοινό τρόπο ζωής. Κάτι που θα τους ενώνει, ας πούμε. Εγώ τώρα σκεπτόμενο στην τάξη μου, ας πούμε. Χαιρετίσματα σε όλα τα παιδιά, να είναι καλά. Σκέφτομαι ακριβώς το πόσο κοντά είναι. Σκέφτομαι τα ζευγάρια, οι κολλητοί, ας πούμε, οι παρέες, οι τριάδες, διάδες, και αγόρια και κορίτσια. Και σκέφτομαι ότι ναι, υπάρχει λόγος που κάνανε παρέα. Όπως και στη δική μου περίπτωση ισχύει 100%. Έτσι νιώθω και για τα παιδιά ότι κάνανε παρέα για κάποιο λόγο. Γιατί σκέφτομαι πόσο κοινά βιώματα έχουν και πώς έχουν κινηθεί στην ενήλικη ζωή τους με πολύ κοινό τρόπο. Και μιλάω γενικά και από άποψη χαρακτήρα και από άποψη πεποιθήσεων. Δηλαδή πράγματα που έχω δει τώρα και επιβεβαιώνουν τη θεωρία αυτή, ας το πούμε έτσι. Οπότε υπάρχει μια αόρατη δύναμη που μάλλον σε πετάει. Δεν είναι ότι βρέθηκες εκείνη την ώρα στους ψύκτες για να πεις νερό. Θα σου πω. Σε ένα βαθμό είναι αυτό. Σε ένα βαθμό νομίζω είναι και αυτό που είπες και πριν, ότι μπορεί το ότι ακριβώς ζείτε μαζί κάποια πράγματα να έχουν βοηθήσει στο να κολλήσετε εσύ και ο τάδε, ρε παιδί μου. Έχω αντίλογο σε αυτό, τουλάχιστον στη δική μου περίπτωση, της δικής μου τάξης. Ναι. Σκέφτομαι παιδιά τα οποία
ήταν τότε κολλητοί. Έκαναν παρέα. Χάθηκαν μετέπειτα, το ξέρω for a fact, γιατί μπορεί να ήταν σε άλλες πόλεις, να κάναν διαφορετικά πράγματα, σπουδές ή όχι σπουδές τέλος πάντων. Να μην κάνουν παρέα τώρα και παρόλα αυτά να έχουν κοινά χαρακτηριστικά ακόμα. Δηλαδή, μπορώ να ταιριάξω στο μυαλό μου αυτή τη στιγμή 3-4 ζευγάρια ατόμων που έκαναν παρέα τότε. Τα είχαμε στο μυαλό μας, ρέτς, κολλητούς, αυτός είναι κολλητός του τάδε. Δεν ακολούθησαν κοινό τρόπο ζωής, δεν είχαν κοινά βιώματα. Και είναι πολύ κοντά στο σήμερα. Ενώ μπορεί να μην έχουν καμία σχέση σήμερα, μπορεί να μην μιλάνε μεταξύ τους. Ναι. Μου έρχονται τέτοια άτομα. Δεν ξέρω αν ισχύει στη δική σου περίπτωση. Αλλά εγώ σκέφτομαι τώρα αυτό το πράγμα και μου κάνει εντύπωση ότι. Εδώ στατιστικά, άμα το δεις, φαίνεται λίγο παράξενο. Εντάξει, δεν είναι κανένα τρελό δείγμα, αλλά οκ. 3-4-5 περιπτώσεις, ας πούμε, για τις οποίες ισχύει. Οκ, κάτι γίνεται εδώ. Ναι, αλλά πού το. Δεν ξέρω. Μάλλον στο. Σίγουρα υπάρχει κάτι που σε οθεί, ειδικά στην παιδική ηλικία που είναι πολύ πιο εύκολο και το ένστικτο να παίξει ρόλο. Είναι θέμα χαρακτήρα, είναι θέμα ίσως κοινών θεμελίων. Το ότι μπορεί να κάνεις παρέα ξέρω, για 3-4 χρόνια που να είναι πολύ formative years για σένα ως παιδί, ξέρω, από τα 7 μέχρι τα 10-11. Και αυτό μετά να επηρεάζει, οι διακλαδώσεις σας να είναι τελείως διαφορετικές, αλλά επειδή ξεκινάτε από μια παρόμοια βάση, να είστε ακόμα στον ίδιο κορμό, ρε παιδί μου, να το πάω πιο σχηματικά. Ναι, όχι, θα συμφωνήσω. Ότι κατά πάσα πιθανότητα αυτό είναι. Δεν μπορεί να είναι κάτι άλλο. Γιατί είναι ακριβώς αυτό το ότι υπάρχει μια κοινή αφετηρία, κάτι που θα σε οθήσει να κάνεις παρέα με τον άλλον. Μπορεί οι διαφορές να είναι μικρές όταν είμαστε παιδιά. Γιατί δεν έχει διαμορφώσει χαρακτήρα να πει αυτός είναι βλάκας και εγώ δεν φέρεται καλά, και εγώ δεν φέρομαι καλά, θα κάνουμε παρέα. Αλλά άμα το καλοσκεφτείς, ισχύει. Γιατί τα παιδιά αυτά που ήταν λίγο στο περιθώριο, ας πούμε, στο δημοτικό, με ποιον έκαναν παρέα, με τα παιδιά του περιθωρίου. Οπότε υπήρχε κοινό βίωμα. Οπότε σίγουρα εκείνα τα χρόνια έχουν παίξει ρόλο στο να διαμορφώσουν μια κοινή πορεία, ξέρω, μια κοινή προσωπικότητα, άσχετα με το αν θα συνέχιζαν να είναι φίλοι στην ενήλικη ζωή. Αλλά σίγουρα κάτι υπάρχει που θα σε οθήσει και νομίζω ότι το παιδικό ένστικτο σε αυτή την περίπτωση, επειδή είναι πιο αγνό, ας το πούμε έτσι, είναι πιο αμερόληπτο, να το πω έτσι, κατά πάσα πιθανότητα θα σε οδηγήσει στο να κάνεις παρέα με κάποιο άτομο με το οποίο θα είσαι κοντά, θα έχεις, όπως είπες, κοινά θεμέλια. Νομίζω ότι αυτό είναι καλός ορισμός. Ενώ θα έχεις κοινά θεμέλια με τον άλλον, οπότε για κάποιο λόγο το ένστικτό σου θα σε πετάξει εκεί, πάρτα, αυτό σούλαχε, και να δούμε πώς θα καταλήξετε. Μάλλον αυτό ισχύει. Κάτι το οποίο δεν συμβαίνει στην ενήλικη ζωή. Από το πανεπιστήμιο και μετά δεν συμβαίνει. Είναι συγκυριακοί λόγοι που θα σε φέρουν κοντά με κάποιον. Κοινό βίωμα. Πάντα νομίζω. Κοινό ενδιαφέρον. Κοινό background. Ένας κοινός γνωστός. Ενδεχομένως. Ένας κοινός γνωστός. Στη δική μας περίπτωση ήταν αυτό, ας πούμε. Ναι. Αλλά αν πάρουμε το δικό μας παράδειγμα, ας πούμε, δεν είχαμε κοινό βίωμα. Δεν βρεθήκαμε σε κάποιο ούτε χώρο εργασίας, ούτε είχαμε από κοινό γνωστό. Ωραία. Ναι, και ήταν πολύ όμως, ρε παιδί μου, ήταν πολύ μικρό το σημείο επαφής. Σωστά. Αυτό θέλω να πω. Δεν είχαμε στην πραγματικότητα τόσο μεγάλο σημείο επαφής. Δηλαδή θα μπορούσαμε πολύ εύκολα να βρεθούμε μία φορά και να χαθούμε. Αλλά τι μας όθησε στο να. Ας πάρουμε το δικό μας case study, ας πούμε. Τι μας όθησε στο να συνεχίσουμε να κάνουμε παρέα. Ενώ και είναι τεσταρισμένη η φιλική μας σχέση στον χρόνο, ας πούμε. Γιατί. Ναι. Τι κάναμε εμείς. Κάναμε πράγματα, αρχίσαμε να βάζουμε πράγματα που θέλουμε να κάνουμε μαζί, ώστε να συντηρήσουμε μια σχέση. Γιατί δεν ήταν εύκολο κι εμείς να συντηρήσουμε μια σχέση, γιατί είχαμε περίοδους στις οποίες δεν βρισκόμασταν τόσο πολύ. Ναι, γιατί άμα το καλοσκεφτείς. Ξεκινάς και από μια βάση που ο καθένας τώρα. Γνωριστήκαμε πόσο, στα 23-24 περίπου. Πλάκα κοντεύουμε. Πάνε 8 χρόνια κοντά. 8-9 ναι. 9 χρόνια. Είσαι σε μια φάση που ο καθένας έχει μια καθημερινότητα η οποία ήταν full, ρε παιδί μου, εν εξελίξη. Δηλαδή είχες πράγματα, ήταν γεμάτα και οι κοινές επαφές ήταν. Τη βγαίναμε, ξέρω εγώ, μαζί, είχαμε βγει 2-3 φορές μέσα σε 5 μήνες, ξέρω. Σωστά. Και δεν υπήρχε και ο χρόνος για να δηλαδή ανακαλύψουμε και τα κοινά ενδιαφέροντα. Ενώ δεν ήταν τόσες πολλές φορές. Και ήταν άλλα τα θέματα του ενδιαφέροντος. Δεν είχαμε τόσο χρόνο να ανταλλάξουμε απόψη να πούμε: OK,
Έχουμε κοινά ενδιαφέροντα. Προφανώς έχουμε κοινά ενδιαφέροντα, αλλά δεν είχαμε τόσο. Αλλά Τόσο χρόνο να τα το ανακαλύψουμε. πολύ ενδιαφέρον Μμμ. έγινε το ότι νομίζω ότι η σχέση μας, ξέρω εγώ, εξελίχθηκε όταν έφυγε το κοινό τέτοιο. Σωστά. Που δεν υπήρχε. Σωστά, γιατί σωστά. τότε, Μμμ. μέχρι εκείνη τη στιγμή, είναι ότι συγκυριακά θα κανονίσεις με το κοινό άτομο, να βρεθείτε όλοι μαζί. Ναι, οπότε θα βρισκόμασταν. Ναι, μόλις έφυγε αυτό, μετά πας στο ότι θέλω να συντηρήσω αυτή τη ακριβώς. σχέση ή ωραία, τέλειωσε. Ακριβώς, Εντάξει, ναι, να το ναι. κάνουμε μια χαρά όλα. Ναι, συμφωνώ. Οπότε από τη στιγμή που βάζεις την πρώτη, ρε παιδί μου, active επιλογή του να συντηρήσει μια σχέση η οποία δεν έχει κανένα λόγο να υπάρχει αλλιώς, της δίνεις ένα νόημα ότι έχει λόγο να υπάρχει εν τέλει. Το οποίο είναι σπάνιο case, έτσι. Ναι. Δεν είναι εύκολο. Απλά είχαμε αρκετό χρόνο για να κάνουμε evaluate, να πούμε ότι ναι, θέλω να κάνω παρέα με αυτό το άτομο Ναι, σίγουρα. για το χύψη λόγο, και όταν δεν υπήρχε πλέον ο αναγκαστικός λόγος, να το πούμε έτσι, να βρισκόμαστε, τότε μπήκαν σε εφαρμογή οι άλλοι λόγοι για τους οποίους θέλαμε να κάνουμε παρέα. Και έδεσε με το μπάσκετ μετά, με την ομάδα. Νομίζω εκεί ήταν Εντάξει, είναι και άλλα ενδιαφέροντα, αλλά. Έδεσε, ρε παιδί μου, ότι μπήκε το ότι έχουμε και κάτι σταθερό Ναι. στην καθημερινότητα. Αλλά. Ναι, προφανώς μετά υπήρχαν και άλλα γύρω-γύρω. Ναι. Τσούκο ανακαλύψαμε κι άλλα. Γιατί κακά τα ψέματα μπορεί να είναι διαφορετικές οι αφετηρίες, ας το πούμε έτσι, αλλά είμαστε κοντινοί χαρακτήρες. Ενώ σκεφτόμαστε με πολύ παρόμοιο τρόπο. Έχουμε διαφορετικά χαρακτηριστικά προσωπικότητας. Αυτό είναι σημαντικό, αλλά ο τρόπος που σκεφτόμαστε είναι πολύ, πολύ κοντινός. Οπότε είναι πολύ εύκολο. Γι' αυτό και εδώ, ας πούμε, έχουμε κάνει 10 επεισόδια και δεν έχουμε διαφωνήσει, να το πω έτσι. Γιατί μάλλον θα έχουμε τις ίδιες απόψεις. Θα σου πω, δεν έχουμε διαφωνήσει, αλλά δεν λέμε και τα ίδια ακριβώς. Όχι, δεν λέμε τα ίδια ακριβώς. Γιατί το καλό που έχουμε είναι ότι κοιτάμε τα πράγματα με τελείως διαφορετική σκοπιά. Ναι, ισχύει αυτό. Μπορεί να φτάσουμε στα ίδια συμπεράσματα, αλλά πηγαίνουμε πάντα από άλλο δρόμο. Είναι τελείως. Και αυτό οφείλεται. Οι σχολές μας είναι διαφορετικές. Θα έλεγε κανείς. Πες το και έτσι, γιατί είναι διαφορετικά τα χαρακτηριστικά που φέρνουμε στο τραπέζι, σαν προσωπικότητες. Αυτό ακούστηκε πολύ corporate, να ξέρεις. Ναι, εγώ τα λέω αυτά κάθε μέρα τώρα, να ξέρεις. Ναι, γι' αυτό ήθελα να το σχολιάσω. Ναι, μπορούμε να το συζητήσουμε γι' αυτό κάποια στιγμή. Εντάξει. Ακούνε και τα παιδιά, θα σας αγαπώ πολύ. Μπορεί και όχι. Αυτό που θέλω να πω πάνω σε αυτό είναι ότι βλέπεις ότι στην ενήλικη ζωή, για να φτιάξει, να διατηρήσει μια φιλία, θέλει μια active προσπάθεια. Δηλαδή θέλει πολύ μεγαλύτερη προσπάθεια από την παιδική ηλικία. Όχι, βασικά είναι άδικο αυτό που λέω, όχι μεγάλη προσπάθεια. Θέλει ένα άλλου είδους προσπάθειας. Ωραία. Να σου πω τι σκέφτομαι. Κατάλαβα τι πήγες να πεις. Νομίζω καταλαβαίνω τι θες να πεις, αλλά εγώ πάλι θα παίξω το σύμβολο του διαβόλου και θα σου πω. Δεν θα έπρεπε κανονικά στις φιλίες να μην χρειάζεται προσπάθεια. Όπως και σε μία σχέση, ας το πούμε έτσι, που. Ρε παιδί μου. Άμα το σκεφτείς λίγο. Ενώ. Βγάλε τη λέξη προσπάθεια. Ωραία. Προσπάθεια. Ενώ δεν βγαίνουν φυσικά τα πράγματα, όπως, ας πούμε, σου περιέγραψα εγώ τη σχέση μου με τον Δημήτρη. Ωραία. Ναι. Μπορεί να μην μιλάμε. Δηλαδή, ρε παιδί μου, άμα το δεις από τέτοιο, μπορεί να πεις: OK, δεν κάνουν παρέα. Δεν θα υπάρξει μια. Όταν θα βρεθούμε, όντως, δεν θα πούμε: ρε εσύ, γιατί δεν βρεθήκαμε, πω, είμαστε τσακωμένοι. Δεν συμβαίνει αυτό, κατάλαβες. Ωραία. Δεν υπάρχουν παράπονα για το ότι. Ναι, όχι. Άρα εσύ δεν βγήκαμε γιατί κτλ. Άλλαξε την εντύπωση τώρα. Ωραία, θα αλλάξω το wording στη λέξη προσπάθεια. Δεν θέλω να πω προσπάθεια. Ωραία. Ότι πρέπει να είσαι πιο active, αλλά αυτό σε καμία περίπτωση δεν πάει να πει ότι κάνεις κάτι καταναγκαστικά. Δηλαδή, η προσπάθεια να έχει ίσως και το χρωματισμό ότι πρέπει να κάνεις κάτι το οποίο είναι πιο δύσκολο, αλλά εννοώ ότι, ρε παιδί μου, όταν καταλάβεις ότι με κάποιον ταιριάζεις και θέλεις να συντηρήσεις μια σχέση, θα βγει και από τους δύο και πιο φυσικά. Σωστά, ναι, να κυνηγήσεις μια επαφή η οποία στο σχολείο, για παράδειγμα, θα ήταν πολύ πιο εύκολο να υπάρχει. Ναι, ή αν δεν έχεις κάτι που να βρίσκεσαι με τον άλλον σε μια πιο μόνιμη βάση. Ναι. Δηλαδή και εμείς, ας πούμε, αν δεν είχαμε το. Εντάξει, τώρα έχουμε
παραπάνω από ένα πράγματα Ναι. για τα οποία θα βρεθούμε. Okay. Και έχει αλλάξει και κάτι σχέση με πιο παλιά, ότι πλέον έχουμε και τρόπο να μιλάμε όλοι καθημερινά. Δηλαδή, Ναι. μπορείς να συντηρήσει μια σχέση Σωστά. και μέσω του Εντάξει, social. και τότε πέραμε τηλέφωνο στα σταθερά. Δεν είναι ότι... Εγώ θυμάμαι 2 σταθερά. Θυμάμαι το δικό μου Ναι, και του ισχύει. Δημήτρη. Δεν θυμάμαι, Ισχύει. δεν Δηλαδή, θυμάμαι άλλα σταθερά. Θυμάμαι το τηλέφωνο του Γιώργου, τότε του πολύ καλού μου φίλου στο δημοτικό, το θυμάμαι απ' έξω. Αυτό. Δεν έχουν αποτυπωθεί αυτά τα νούμερα. Γιατί τόσες φορές που τα παίρναμε. Αυτό και το τηλέφωνο του ξάδερφού μου που λέγαμε στο προηγούμενο επεισόδιο που ανέβαινα πάνω και έπαιζα Ναι. Σωστά. Ναι, είναι αυτά τα δύο τα τηλέφωνα τα απαραίτητα. Τα απαραίτητα, ναι. Καρμαγέντον και, Ναι, δηλαδή... και κολλητό στο σχολείο. Έτσι. Για να πάτε να χτυπήσετε κουδούνια. Δεν χτυπάτε τα κουδούνια σας. Okay. Πρέπει να μιλήσουμε κάποια στιγμή το πώς η νέα τεχνολογία μας έχει τέτοιο. Δεν μπορούμε να θυμόμαστε. Δεν θυμόμαστε τηλέφωνα. Και όχι μόνο. Δεν θυμόμαστε πληροφορίες γενικά γιατί τις έχουμε διαθέσιμες. Ναι. Ενώ βοηθάει στο Alzheimer 100%. Ωραίο θέμα. Το κρατάμε. Τι λέγαμε. Κάνω πολλές σκέψεις τώρα και έχω λίγο χαθεί. Ναι, για την προσπάθεια. Εσύ προφανώς εννοείς ότι χρειάζεται θέληση, προσπάθεια για να κανονίσεις να βρεθείς με τον άλλον. Απλά είναι, ρε παιδί μου, το... Για κάνεις να βρεθείς. Δεν το πάω απαραίτητο να βρεθείς. Δεν να αναπτυχθεί μια σχέση. Εντάξει, μπορεί να αναπτυχθεί και από κουβέντα. Δεν χρειάζεται να είναι τέτοιο. Για να αναπτυχθεί μια σχέση, εσύ λες. Γιατί τώρα εμείς μιλάμε στην ηλικία που είμαστε ειδικά. Εντάξει, λίγο πολύ οι σχέσεις είναι παγιωμένες. Μπορεί να κάνεις pick-up φίλους και down the road θα κάνεις, ας πούμε, θα πας σε μια καινούργια δουλειά, θα κάνεις φίλους καινούριους. Μπορεί να χάσεις τους παλιούς από την προηγούμενη δουλειά. Θα βρεθείς σε ένα κοινωνικό χώρο, θα κάνεις φίλους, αλλά ο κύκλος που έχουμε τώρα, δηλαδή οι φιλίες οι οποίες έχουν αντέξει στον χρόνο, εντάξει, λίγο πολύ θα μείνουν. Δεν είναι ότι πλέον χρειαζόμαστε ή έχουμε την ανάγκη να κάνουμε establish καινούριες φιλίες, να δημιουργήσουμε καινούριες φιλίες σε αυτή την ηλικία. Μετά τα 30, ας πούμε. Αλλά άμα έρθουνε. Άμα έρθουνε, ναι. Εκεί είναι που έχω τον αντίλογο και σου λέω ότι δεν ξέρω κατά πόσο χρειάζεται τόσο πολύ effort, τόσο πολύ προσπάθεια, τόσο πολύ θέληση. Αν υπάρχει κοινό σημείο επαφής και το ένστικτό σου και εσένα και του άλλου ατόμου σου λέει ναι, κάνε παρέα, εντάξει, θα γίνει. Θα βρεθεί όπως έγινε και στη δική μας περίπτωση. Δεν είναι ότι είχαμε τόσο... Είχαμε ευκαιρίες ναι, αλλά θα μπορούσαμε κάλλιστα να είχαμε χαθεί και να μην είχαμε κάνει ποτέ explore, ας πούμε, τα κοινά χαρακτηριστικά που έχουμε. Και δεν θα ακούγατε τώρα αυτό το podcast. Δεν θα ακούγατε αυτό το podcast. Ναι, ακριβώς. Η ανθρωπότητα κέρδισε κάτι. Ναι, τώρα ας πούμε με παίρνει ο Δημήτρης, ο οποίος δεν ξέρω τι έχει πάθει, ας πούμε. Να το σηκώσω. Όχι, δεν το σηκώνω. Μήπως είχε τίποτα τηλεπαθητικό, κατάλαβα ότι μιλάμε, άρχισε να φτερνίζεται. Και λέει γιατί μιλάς για μένα, ρε, ξέρεις, παίρνει τηλέφωνο και διαμαρτύρεται. Τους πάνε τα τηλέφωνα. Είναι αυτό που έλεγες πριν, ότι κάποια πράγματα βγαίνουν ναι, όχι, φυσικά. Όχι. Η τηλεπάθεια εδώ είναι δεδομένη. Και γι' αυτό σου είπα και για το μεταφυσικό στοιχείο, γιατί πολλές φορές είναι ατριχιαστικό το ότι μπορεί να λέμε τα ίδια, να σκεφτόμαστε τα ίδια πράγματα ή να συμπληρώνουμε τη φράση ένα του άλλου. Εντάξει, it happens. Okay. Ήθελα να θίξω λίγο τις φιλίες που κάνουμε αργότερα. Ενώ αυτό που λέγαμε πριν, τις ενήλικες φιλίες. Τις ενήλικες, ναι, αλλά ότι θα βρεθείς σε ένα χώρο, ρε παιδί, θα βρεθείς σε χώρο εργασίας ή στο πανεπιστήμιο κτλ. Εν τέλει το πόσο εφήμερες είναι και γιατί. Δηλαδή, πόσο εύκολα θα χαθείς μετά με τον άλλον. Και σκέφτομαι, έχει να κάνει με το ότι απλά μοιράζεσαι το βίωμα εκείνη τη στιγμή και γι' αυτό κάνεις παρέα με τον άλλον, ή είναι κάτι άλλο. Νομίζω ότι ειδικά στο πανεπιστήμιο είναι και λίγο. Είναι η συνθήκη πολύ ιδιαίτερη. Βασικά είναι πολύ χαρακτηριστικό οι φίλες στο πανεπιστήμιο. Άμα δεις, ξεκινάς στο πρώτο έτος και κάνε παρέα το μισό έτος μεταξύ του και το άλλο μισό έτος μεταξύ του. Ξεκινάνε ένα pool, ξέρω εγώ, 20-30 άτομα. Ναι, είναι πιο μεγάλα τα groups. Τα subgroups είναι πιο μεγάλα, ναι. Από εκεί, όσο περνάνε οι εβδομάδες, αρχίζουν και ξεχωρίζουν, ξέρω, δεκάδες. Σωστά. Οι δεκάδες γίνονται 5 και μετά. Δηλαδή, εγώ μετά αρχίζουν οι διάδες. Έχω καταλήξει και κάνω πλέον ακόμα παρέα με 2 άτομα. Καλή παρέα, ρε παιδί μου, και
Και καιρό. Έχω με αρκετούς καλή σχέση που τους θεωρώ, ξέρω, φίλους, αλλά πολύ πραγματικά, ξέρω εγώ, πιο connection και τέτοια έχω με 2 άτομα. Εγώ στο πανεπιστήμιο με τα άτομα του έτους μου, ας πούμε. Είναι λίγα τα με τα οποία έχω συντηρήσει επαφές, κάνω παρέα, μιλάω τέλος πάντων. Και εκεί υπάρχουν κοινά ενδιαφέροντα και κοινά χαρακτηριστικά προσωπικότητας, αλλά είχα θέμα στο πανεπιστήμιο το διαφορετικό background. Επειδή δεν είχα κοινά βιώματα με τα παιδιά, είναι λίγο... θα το πω, είναι λίγο ταξικό το θέμα. Sorry. Αλλά το δικό μου το τμήμα έχει μια ταξική απόχρωση διαφορετική, να το πω έτσι, οπότε δεν είχα κοινά βιώματα με τα παιδιά. Ήταν άλλος ο τρόπος που είχαν μεγαλώσει, άλλα τα βιώματα που έκανα ή άλλα τα πράγματα που έκανα στον ελεύθερο χρόνο, οπότε μου ήταν δύσκολο να κάνω penetrate, ας πούμε, στις παρέες. Λαϊκός Πετραλονίτης. Οπότε... It is what it is. Ναι, δεν ήταν άλλα παιδιά το τετράλωνο, να σου το πω και έτσι. Οπότε... οι παρέες που έχω από το πανεπιστήμιο, ας πούμε, είναι από άλλα πράγματα. Δεν έχουν να κάνουν με το ότι βρέθηκα στο ίδιο έτος. Έχω πολύ καλούς μου φίλους από το πανεπιστήμιο που γνώρισα με άλλους τρόπους. Ας πούμε, μέσω της ISEC, που είναι φοιτητικός οργανισμός. Εκεί είχα κοινά βήματα που παρόλα αυτά πάλι δεν συνέτρεχε ο ίδιος λόγος. Ας πούμε, πάλι υπήρχε διαφορετικό background. Ήταν άλλα πράγματα που μας ένωναν. Εκεί έπαιξε ρόλο και πολύ και η τριβή. Mm-hmm. Γιατί έχω πολύ καλούς μου φίλους που είναι άτομα με διαφορετικές προσωπικότητες, διαφορετικό background, αλλά καταφέραμε να χτίσουμε πολύ πιο δυνατές σχέσεις. Δεν θεωρώ ότι ήμουν τόσο τυχερός στο πανεπιστήμιο. Για το έτος μου μιλάω. Τώρα σε site πράγματα είχα την τύχη να γνωρίσω πολύ κόσμο. Αλλά ναι, για μένα το ερώτημα παραμένει το ίδιο, αυτό που έθεσα. Εντάξει, ψιλοαπαντήσαμε. Εμένα άποψή μου είναι αυτή, ότι υπάρχει το στοιχείο αυτό. Ότι κάτι θα σε τραβήξει και μετά είναι στο χέρι σου το πόσο θα επενδύσεις πάνω σε μια σχέση, αλλά... Άρα μπαίνει το effort μέσα. Έχεις κολλήσει, δεν ξέρω γιατί. Εγώ θέλω να καταλήξω στο αντίθετο, στο ότι πρέπει να υπάρχει effort για να κρατήσεις τον άλλον στη ζωή σου, να κανονίσεις να τον δεις. Ρε παιδί μου, είναι η έκφραση «Συν Αθηνά και χείρα εκείνη». Είναι, ναι. Θα συμφωνήσουμε. Δεν είναι ή το ένα ή το άλλο. Απλά αυτό θέλω σκέφτομαι να σου πω, ότι... Δεν είναι μόνο το ότι έχεις αυτό το vibe, το ότι... Σύμφωνοι. Απλά σκέφτομαι ότι στις υγιείς φιλικές σχέσεις δεν πρέπει να υπάρχει, δεν υπάρχει δράμα. Ναι, γιατί... δεν σου είπα ότι υπάρχει δράμα. Το effort... Ξέρεις, εντάξει, δεν το έχεις δει και αυτό, ρε παιδί μου. Ναι, όχι, ναι, προφανώς. Αλλά το effort που λέω εγώ, η προσπάθεια, δεν χρειάζεται να δαιμονοποιούμε τον όρο προσπάθεια. Το ότι κάνεις active. Σίγουρα. Είναι το ότι είσαι active για κάτι το οποίο θες να κρατήσεις. Δηλαδή, αυτό σου βγαίνει φυσικά, αλλά πρέπει να κάνεις και κάποια κίνηση, να είσαι ενεργητικός για να κρατήσεις μια σχέση. Δεν σου λέω ότι αυτό ενέχει μέσα ένα πόνο και ένα κόπο. Όχι. Είναι το ότι, ωραία, μου βγαίνει φυσικά, κάνω κάτι γιατί το θέλω. Mm-hmm. Δηλαδή ότι υπάρχει και αυτό το στοιχείο. Σίγουρα. Αυτό εννοώ. Οκ. Έχει πολλές πτυχές τελικά, ενώ είναι πολλά πράγματα που πρέπει να συζητήσουμε. Μάλλον θα πρέπει να το ξαναπιάσουμε το θέμα. Κάπως δεν ξέρω με ποια αφορμή, αλλά καλό θα είναι να το ξαναπιάσουμε. Τώρα όμως πρέπει να φύγουμε, γιατί πρέπει να πάμε να παίξουμε μπάλα για να ενισχύσουμε τη φιλία μας. Σωστό. Είναι το τρίτο πράγμα που βάζουμε και έτσι, γιατί όπως οι Ατρόμητοι και εμείς θα κερδίσουμε με τη δύναμη της φιλίας. Αυτό το κατάλαβα εγώ και άλλα 2 άτομα max. Για όσοι δεν το καταλάβανε, θα κάνουμε επεισόδιο για τους Ατρόμητους και για άλλες τέτοιες. Δεν θα το ακούσει κανένας. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Εγώ θέλω να το κάνω. Ωραία. Μαζί σου. Θα το κάνουμε. Γιατί έχω και ιστορίες που μου έχουν διηγηθεί. Για Ατρόμητη. Όχι Ατρόμητη. Ο Ταρούσα, σε παρένθεση. Ο Μέση. Ο Μέση ή το ελληνικό. Εντάξει, θα τα πούμε όταν έρθει η ώρα. Ναι. Δεν το λέω γιατί θα έχουμε. Σωστό. Και το Εσουρού θα έχει παρέμβαση. Σωστό. Ας βάλουμε μια άνω τελεία στο θέμα, λοιπόν. Έτσι. Και να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την επόμενη φορά. Δεν θα σου πάρω το κλείσιμο. Για να σου πάρω το κλείσιμο, δικό σου. Γεια σας. Δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Έλα, όχι, κλείσουμε τον κλασικό τρόπο.
Μην τα χαλάς τώρα. 10ο επεισόδιο θα αλλάξουμε συνήθειες τώρα. Γιατί όχι. Ωραία, λοιπόν. Ας κλείσουμε έτσι. Να είδες τώρα, μου χάλασε Ξέχασες το vibe. τον ημό, ναι, ξέχασες. Ωραία. Εντάξει, αυτοί ήμασταν. Ξέρεις τι πήγα να πω, από τον Γιώργο Και από τον Γιάννη. Γεια σας. Γεια σας.